Καλησπέρα. Είμαι ο Θεοδόσης από τους Greek Adventure Riders. Ποιοι είναι οι Greek Adventure Riders? Είναι ένα προφίλ στο Instagram αλλά και το Facebook που προβάλλει ελληνικές adventure μηχανές. Είπαμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε κάποια βιντεάκια στο YouTube, κάποια unboxings, κάποια reviews, τις βόλτες μας, τα πάντα. Είπαμε να ξεκινήσουμε με ένα από τα πολυσυζητημένα κράνη για το 2019, το Klim Krios Pro. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτί. Λοιπόν, ξεκινάμε με το pin lock. Μία clear ζελατίνα, δεύτερη. Και βεβαίως το κράνος μας. Αρχικά να πούμε ότι το κράνος, τουλάχιστον για τα προσωπικό αμυγούστα, είναι πολύ όμορφο. Έτσι, πάει και με τη μηχανή. Να πούμε για τα μεγέθη τους. Το κέλυφος βγαίνει σε δύο μεγέθη, small, medium και από large μέχρι 3 extra large. Το συγκεκριμένο είναι medium και το βάρος του είναι 1260 γραμμάρια. Να πούμε ότι όντως είναι το πιο ελαφρύ κράνος στην κατηγορία. Έχουμε δοκιμάσει Touratech, Arai, Soei, AGV και είναι όντως το ελαφρύτερο. Μεγάλο ατού για το συγκεκριμένο κράνος. Πιστεύω ότι οι αναβάτες, ιδίως οι off-road αναβάτες, θα το εκτιμήσουν ακόμα παραπάνω. Όταν οδηγεί στο χώμα, η καταπώνηση είναι μεγαλύτερη, οι κραδασμοί είναι παραπάνω, πολύ ωραία οδήγηση, οπότε είναι ένα καλό σημείο. Μπράβο, Klim. Να ξεκινήσουμε από μπροστά, να δούμε τον ανανεωμένο αεραγωγό του συγκεκριμένου κράνους έναντι του Krios. Έχει επιλογή άνοιξε-κλείσε. Να πούμε ότι οι κάτοχοι του Krios, πιστεύω είχαν παραπονεθεί κάποιοι ότι ο αεραγωγός δεν ήταν επαρκής ο αερισμός και επίσης δεν διοχετευόταν σωστά στο υπόλοιπο κράνος. Έκανε την υπέρβαση η Klim, έκανε την αλλαγή και υπάρχουν και άλλες αλλαγές στον αερισμό, θα εμβαθύνουμε σε λίγο. Να συνεχίσουμε προς τα πάνω, να δούμε αυτήν την ιδιαίτερη ζελατίνα. Λέγεται Transitions Photochromic. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει όταν βγαίνουμε στον ήλιο, έχει ένα πολύ φωτεινό περιβάλλον, η ζελατίνα γίνεται σκούρη, γίνεται φημέ, ενώ όταν είμαστε σε ένα περιβάλλον με πιο χαμηλή φωτεινότητα, η ζελατίνα γίνεται clear. Πραγματικά λύνει τα χέρια. Ποιος δεν έχει βαρεθεί να αλλάξει ζελατίνα ή ποιος θέλει να πάει μια μεγάλη βόλτα και πρέπει να έχει προβλέψει να έχει και τις δύο ζελατίνες μαζί. Λίγο κουραστικό, οπότε πολύ δυνατό σημείο για τη συγκεκριμένη εταιρεία. Να πούμε δυστυχώς ότι η ζελατίνα έχει fixed θέσεις που ανοίγει και η χαμηλότερη δυνατή θέση που μπορεί το κράνος να είναι ανοιχτή είναι αυτό εδώ πέρα. Για μένα πάλι είναι αρκετό αυτό το άνοιγμα. Εγώ συνηθίζω κάποιες φορές να οδηγώ με λίγο ανοιχτή τη ζελατίνα, δηλαδή κάπου τόσο, που στο συγκεκριμένο δεν είναι επιλογή αυτό, γιατί βλέπουμε ότι κλείνει, είτε για να ξεθολώσει η ζελατίνα, είτε για παραπάνω αερισμό, είτε επειδή έτσι θέλω. Οπότε λίγο δεν μας άρεσε αυτό το σημείο. Να συνεχίσουμε προς τα πάνω. Κι άλλος αεραγωγός άνοιξε-κλείσε. Βλέπουμε γύσο με οπές για αεροδυναμική. Εδώ πέρα υπάρχει μία βίδα με την οποία μπορούμε να ρυθμίσουμε το γύσο είτε προς τα πίσω είτε προς τα μπροστά, ανάλογα πάλι με τη χρήση που κάνουμε, αν είμαστε σε off-road διαδρομή για προστασία, είτε αν έχουμε κόντρα ήλιο κτλ. Πάμε προς τα πίσω. Αεροτομούλα για αεροδυναμική πάλι. Εξαγωγές θερμού αέρα και στην αεροδομή και κάτω. Πάμε να δούμε λίγο το εσωτερικό. Να ξεκινήσουμε από μία ακόμα καινοτομία. Το σύστημα που κουμπώνει το κράνος λέγεται Feedlock και ήρθε να αντικαταστήσει το D-Ring που είναι στην αγορά για πάντα. Λοιπόν, έτσι ανοίγει και έτσι κλείνει. Τόσο απλά. Άνοιξε, κλείσε. Τρομερό. Έχει περάσει να πούμε όλα τα τεστ ευρωπαϊκά και αμερικάνικα, οπότε δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για την ασφάλεια που παρέχει και μπορείτε απλά να το απολαύσετε. Σε ποιον δεν έχει τύχει να φοράει χοντρά γάντια και να μην μπορεί να ανοίξει το κράνος και να παιδεύεται, όσο συνηθισμένος και αν είναι. Σε όλους έχει τύχει. Πάμε να πούμε τώρα για τα μαξιλαράκια μέσα. Είναι από αντιβακτηριδιακό και αντιμικροβιακό υλικό. Είναι πλήρως αφαιρούμενη όλη η επένδυση να μπορεί να πλένεται, ιδίως μετά τις χωμάτινες διαδρομές θα το χρειαστείτε. Να πούμε ότι είναι τοποθετημένα μέσα με velcro και όχι με κουμπώματα. Επίσης πάρα πολύ βολικό. Θα εκτιμηθεί δεόντως πιστεύω. Εδώ να πούμε ένα μειονέκτημα που διαπιστώσαμε. Το Krios Pro δεν έχει υποδοχή για την ενδοεπικοινωνία. Κάτι πολύ βασικό για αυτούς που χρησιμοποιούν ενδοεπικοινωνία. Εγώ προσωπικά δεν φαντάζομαι τον εαυτό μου να κάνω μια μεγάλη διαδρομή, ένα ταξίδι και να μην έχω την ενδοεπικοινωνία μου, να μιλήσω με τον άλλο οδηγό ή να ακούσω τη μουσική μου ή οτιδήποτε. Μου έχει τύχει να έχω πάρει κράνος που να μην έχει υποδοχή για ενδοεπικοινωνία. Στην πρώτη μεγάλη διαδρομή η πίεση στα αυτιά γίνεται ανυπόφορη, έστω και αν προεξέχουν λίγο τα ακουστικά, οπότε αυτό ήταν. Ας δούμε μια ακόμα νέα τεχνολογία που εισάγει η Klim σε αυτό το κράνος, η οποία λέγεται Choroid.
Για να δούμε στο εσωτερικό του. Τι είναι το Koroyd? Το Koroyd είναι πολλά μικρά πλαστικά σωληνάκια, τα οποία αποτελούνται από 95% αέρα. Εξού και το πολύ χαμηλό βάρος του συγκεκριμένου κράνους. Να πούμε ότι το Koroyd είναι σαν τούνελ αέρα. Παίρνουν δηλαδή τον ψυχρό αέρα από μπροστά από τους αεραγωγούς, το μεταβιβάζουν σε όλο το κράνος, ψύχοντάς το, και εξάγεται ο θερμός αέρας από τις πίσω εξαγωγές. Επίσης, ο θερμός αέρας που βρίσκεται μέσα στο κράνος ανεβαίνει προς τα πάνω και επίσης αποβάλλεται από τις εξαγωγές και αυτός. Επίσης, το Koroyd είναι 48% πιο ανθεκτικό σε σύγκρουση από τα παλιά πολυεστερικά υλικά που χρησιμοποιούν όλα τα υπόλοιπα κράνη, με ορισμένες παραλλαγές από το 1970. Γιατί γίνεται αυτό? Επειδή με τη σύγκρουση δεν γίνεται πιο σκληρό και πιο σκληρό το υλικό όπως γίνεται με τα υπόλοιπα πολυεστερικά υλικά. Ανακεφαλαιώνοντας, super ελαφρύ, transition photochromic ζελατίνα, feedlock σύστημα, Koroyd εσωτερικό και ωραίο look. Τα αρνητικά. Αρκετά τσουκτερή τιμή. Κυμαίνεται στα 640 ευρώ στην Ελλάδα και είναι στα ανώτερα όρια του ανταγωνισμού. Δεν έχει υποδοχή για ενδοεπικοινωνία. Σημαντικό. Διαπιστώσαμε ότι είναι αρκετά θορυβώδες. Προφανώς λόγω του Koroyd. Και τέλος, τέταρτο, η ζελατίνα έχει fixed θέσεις όπου η κατώτερη θέση δεν μας βολεύει. Βέβαια, άμα την ανοίξουμε τέρμα πάνω, μπορούμε να βάλουμε την μάσκα μας για τις off-road χρήσεις. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο μας βίντεο. Κάντε μας comment τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, τι άλλο θα θέλετε να δείτε από εμάς. Κάποιο άλλο review ίσως. Τσεκάρετε μας στο Instagram για να δείτε τις καλύτερες φωτογραφίες με ελληνικές adventure μηχανές. Και ως τότε, καλές βόλτες. Κάντε μας follow στο Instagram αν δεν μας ακολουθείτε ήδη, που δύσκολα. Ανακοινώνουμε σήμερα 69 νέα κρούσματα. Το κεφάλι έτσι εδώ. Ανακοινώνω. Καλησπέρα. Θα κάνω και έτσι. 48% Κυρανίτα με δέρνει.